Αν είναι να κατεβάσουμε τα πόδια, ας τους μωρέ να πολεμήσουν, να ξεδώσουν. Κάρφωσέ την! Τι χαζεύεις μωρέ, πήγαινε! Ποιον θα πηδήσω τώρα? Εμένα! Έλα μου. Εμένα λέω, μη με ρωτάς. Τι είναι από το κρασί αυτό και τον όρκο? Τον πατώ. Τι τον κάνεις? Τον κρατώ. Και μιας που είσαι βρωμερός, λέω να σε ξεπλύνω! Θα φιλοξενηθείτε από τις γυναίκες με όλα τα καλά! Εντάξει, να συμφιλιωθούμε. Να μοιραστούμε όλοι μαζί εδώ και τις περιφέρειες. Για ποιες περιφέρειες μιλάνε? Εγώ θα πάρω το Ανάκολο. Ω, γένος ξεκολιάρικο, δικαίως ματωδία. Λένε πως βγαίνει από εμάς η κάθε τραγωδία. Κοίτα, κοίτα πόσο όμορφη είναι η σκρόφα.